4, 3, 2, 1, go! 5 αριστερή διαρκείας, κλείψε τείχο για 100. Τέρμα. Κλείψε 100. Κάτσε αριστερά μέχρι δέντρο για 4 δεξιά, πολύ διαρκείας. Μαλακά λίγο. Μαλακά το δεις. Μην έξω. Κλείστηκες νωρίς, μην έξω. Κλειστά για 4 αριστερή πλήν. 4 αριστερή πλήν. Κλείψε και απέναντι για 4 αριστερή από μέσα. Πάμε, 50. 5 δεξιά, μην αφήνεις. 5 δεξιά είναι. Και 150 για 5 αριστερή. Καλές γραμμές, μαλακά. Μέσα, πάτα. 105 δεξιά είναι. 5 δεξιά είναι. 100. 5 δεξιά και 100 και πάμε για την 4 αριστερή. Πάμε, πρέπει 4 αριστερή πλήν. Κόψε, 4 αριστερή. Άργησε μέχρι τράμνο και από μέσα. Κόβεις λίγο, ήρθες με πολλά. Από μέσα, ωραίος. 5 αριστερή σε 5 δεξιά στην πάρα. 5 δεξιά στην πάρα. Άκου. 5 δεξιά σε 3 δεξιά γλιστράει. Μην ορμάς, μάζεψέ το. Μην αριστερά, γραμμούλες. Μην ορμάς και όχι μπούκα. Μαλακά σε θέλω. 4 αριστερή διαρκείας, κλειστά και πάντα 40. 4 αριστερή πλήν. Από μέσα, σε 3 δεξιά αμέσως. Μαλακά και μπούκα στην έξοδο. Κλείνει. Στην έξοδο μπούκα, μάζεψε το. Κι άλλο μπούκα, μέσα, φύγει μπούκα. Άκουγε 60. 5 αριστερή και κάνετε από αριστερά μετά. Ναι, μαλακά παντού γλιστράει ακόμα. Και μέτρα για 4 δεξιά στην πάρα βλέπεις. Σε 5 αριστερή μπούκα, μαλακά. Μπούκα μέσα και αλλαγή ασφάλτου. 4 αριστερή διαρκείας. Μείνε έξω μέχρι στήλο και μέσα καλά και φύγε. Για 70. 3 δεξιά πηδάει. Πέρασες. Πάτα φρένο, την βγάλαμε. Λοιπόν, μπροστά χειρόφρενο. Ωραία. Φύγε. Μαλακά τα μάξι σου. Άντε πουτάνα, σε γράψε την κάμερα. 50, άργησε πολύ και στο κόκκινο κλείσε. Κράτα ρυθμό τώρα, μην χάσεις άλλο χρόνο. Μαλακά. 3 δεξιά διαρκείας και άργησε. Μαλακά, πας με κεντρικό ρυθμό τώρα, μαλακά. Ήρεμα, ωραία, 70. Στο τετράκι κλείσε καλά για 4 αριστερή. 60. Και άκου 4 δεξιά σε 3 αριστερή, διαρκείας μείον με γραμμές. Κλειστά για 4 δεξιά. 4 δεξιά πλήν. 4 δεξιά πλήν. Για 50. 3 δεξιά διαρκείας. Κλείψε καλά εδώ. Πάτα, περνάει. 50 και άργησε πολύ για 4 αριστερή διαρκείας. Κλειστά, θα βγεις απέναντι για 4 δεξιά πλήν. Μάζεψε το. Ωραίος. Μείνε δεξιά για 4 αριστερή, καλά μέσα. Σε 3 δεξιά για πηδάκι 3. Σε 4 αριστερή από μέσα. Μαλακά, ρυθμό θέλω. Γλιστράει. Μαλακά, δεν πειράζει. Ήρεμα, μην χάσουμε χρόνο. 150 βλέπεις. 5 δεξιά διαρκείας κλειστά. Πρόσεξε το λίγο το 5 εδώ γιατί γλιστράει. 5 δεξιά διαρκείας κλειστά για 4 αριστερή. Μαζέψω το. 4 αριστερή, μέσα καλά. Έφυγες. 80. 4 δεξιά, καλές γραμμές. Γλύφε σήμα, 4 δεξιά. Πάτα γκάση, αγόρι μου. 5 αριστερή είναι. Μην κόψεις εδώ. Εδώ το στήλο φύλαξε το πήδημα πρόσχε. 5 αριστερά. Άνοιξε στο δέντρο για 5 αριστερή με 4 δεξιά με 1. Το πήδημα πρόσχε πάλι. Πάτα γκάση, βαθιά το γκάση. 70. Σως 5 αριστερή φρεναριστή για 3 αριστερή. Μπορεί να γλιστράει. Μην κλείσεις ακόμα στο στήλο μέσα. Ωραία. Ευθεία το S και σου βάζεις 3 δεξιά γλιστράει. Ανοιχτά, όχι το τούπομα. Μαλακά. Το τούπομα με φλικ. Ωραίος. Και 3 αριστερή στο στήλο από μέσα. Μέσα καλά. 50. Πάμε. 5 δεξιά και 100 για στήλο και 100 στο δεύτερο στήλο και πάμε στο τρίτο στήλο φρένα στο S. Πρόσχε το κόλλο στα φρένα. Ωραία. Από αριστερά το S. Ωραία. Πάτα, μη μιλάς. 5 δεξιά σε 5 αριστερή αντρικά. Απέναντι για να σου σηκωθεί όμορφα. Απέναντι, δεν κόβεις. Ωραία, 4 αριστερή, πρόσεξε 4 αριστερή. Και φρέναγε για φυράκι, μαλακά. Δεν ρίσκας ένα. Μαλακά, μέχρι δέντρο. Εδώ. Όχι ακόμα. Πάτα. Μη μου ρισκάρεις πουθενά τώρα, από εδώ και πέρα. 500, κάνετε κέντρο. Ξανακάνετε κέντρο και 70 αριστερή γραμμές για 4 δεξιά. Εδώ κόβεις ένα κλικ, καλές γραμμές για 4 δεξιά. Κόβεις, περνάει, πάτα! 100, 5 αριστερή. Σε 5 δεξιά, σε 5 αριστερή είναι. Καλές γραμμές, περνάει, μην αφήσεις
πουθενά. 500, μην αφήσεις πουθενά. Το κόφτες σου πρόσεχε το μοντέρ, εκεί κράτα το. Θα πει σηκωθεί, πάντα κάτσε σταθερό εδώ, θα σηκωθεί. Ωραία. Μετά το πίδημα πάμε για το καψούνι. 4 αριστερή πλήν. Τα φρένα σου πρόσεχε. Τα φρένα σου. Μαλακά, μην το ελαφρώ στον κόλλο σου. Μαλακά, κόψε κι άλλο. Κι άλλο, κόψε. Μέσα καλά. 5 δεξιά, άνοιξε λίγο για 5 δεξιά ξανά. Μαλακά, ήρθε σε πολλά. 5 δεξιά. Σε 5 αριστερή. Μύρι κάρτα, καλέ να μέσα. Τα κλαδιά να ακούω, γλύφε κλαδιά. 5 αριστερή και 70. 5 αριστερή και 70. Γλύψε κλαδιά. 5 αριστερή και 70. 4 αριστερή, μάζε, κόψε λίγο εδώ, κόψε λίγο. 4 αριστερή. Μέσα καλά, πάτα, μέσα καλά. 4 αριστερή, σε 5 δεξιά. Πρόσεχε εδώ, σε 5 δεξιά. Σε 5 δεξιά, πηδάει. Διαρκείας. 4 αριστερή και αμέσως 4 δεξιά, μάζεψε το. 4 δεξιά διαρκείας, κόψε. Κλειστά στο δέντρο για 3 αριστερή σου κάνει. 3 αριστερή, έχεις ήρθες με πολλά. Μέσα καλά, πήγε. 4 αριστερή και πάμε κάτι τώρα. Μέσα. Λοιπόν, πάμε κάτι τώρα, 50 μήχη. Κάνετε κέντρο και 50 και μείνε δεξιά, 4 αριστερή μπουκα. Πρόσεξε το. Ήρθες με πολλά. Ωραία, 4 δεξιά. 4 δεξιά, το έχω χάσει λίγο. 4 δεξιά, κάτι τώρα. Άργησα, 3 αριστερή, μην ορμάς. 3 δεξιά, μην ορμάς. Μην έξω, μην ορμάς. Πρόσεχε, 4 αριστερή πλήν. Άργησε τη λίγο, 4 πλήν. 4 δεξιά, σε 4 αριστερή. Μη ρισκάρεις, έχουμε χάσει χρόνο ήδη. 4 αριστερή. Και φρένα για 3 δεξιά. Κλείνει πολύ στο τέλος. Μαζέψε το. Και απέναντι 5 αριστερή τη βλέπεις. Κλείσω. 5 αριστερή βλέπεις. 5 δεξιά, κλείνει σε 4. 5 και 2 αριστερή, αμέσως πρόσθετα τα κόμματα. Σε 2 αριστερή. Μαλακά τα μούνται την έξοδο προσήκε. Σε 2 αριστερή και 50. 5 δεξιά, άπλωσε και 3 δεξιά που γυρίζει πολύ διαρκείας. Μην έξω, όπως θες. Έξω. Ωραία, πάμε γιατί έχω κάτι φορά. 100 πέτα! Αριστερή φουρκέτα. Δικιά σου. Ωραίος μαλάκα. Τέλειος. Πάμε. Πάμε 5 δεξιά και άργησε μέχρι σήμα και φρένα για 4 δεξιά. Εδώ, κάνε μια σιγουράτσα. Ωραία. Φρένα και ευθεία. Ωραία, μαλακά. Τέλειο. Μαλακά. Ωραία, 50. Στο στήλο 5 δεξιά και 70. Εδώ τις γραμμές σου πρόσεχε. 4 αριστερή, άργησε τη λίγο. Για 3 αριστερή. Μαλακά. Εδώ απέναντι. Για 3 αριστερή. Και 100. Άκου. 3 δεξιά μπουκα. Μαλακά. Εδώ θέλω μαλακό. 3 δεξιά μπουκα. Ανοίξει λίγο για 2 δεξιά μπουκα. Μαλακά. Άνοιξε λίγο. Ωραίος. Για 2 δεξιά μπουκα. Καλά. 5 αριστερή γλύψε. Πάτα. Σε 5 αριστερή περνάει. Στο λιοντάρι άργησε. Για 4 δεξιά κλειστά καλά. Για 3 αριστερή στενό. Μαλακά. Καλές γραμμές. Γλύψε στενό. Ωραία. 50. 3 αριστερή. 3 αριστερή δικιά σου. Πας. Ωραία πας. Μάλιστα στο ρυθμό σου. 4 δεξιά και άνοιξε για 3 δεξιά. Και μέτρα. 3 δεξιά. Πες μέσα γιατί έχουν την φουρκέτα. Μέτρα για φουρκέτα αριστερή. Εδώ. Όμορφα. Το τοίχο απέναντι πρόσεχε. Ωραίος. Πάμε. 100 δεξιά φουρκέτα. Ωραία. Κλικάρεις και βόλεψε. Πάμε 5 αριστερή και 50. Άκου τώρα εδώ. 4 αριστερή σε 4 δεξιά φρεναριστή για 3. Μάζεψε το χειμώνα. Ήρεμα το χειμώνα. Ήρεμα. Ωραία. Και εδώ 5 δεξιά πήγε και 70. Κλείσω στο τετράκι. 4 δεξιά στενό. Μαλάκωσε το μύρισκα το τετράκι. Εκεί τα κλαδάκια. Ωραίος. Πολύ ωραία. Τέλεια. Και στο σήμα φουρκέτα αριστερή. Πρόσεχε τα φρένα σου. Φουρκέτα αριστερή, πάμε 70. 5 δεξιά και φρένα για σώσε. Πάμε εδώ 4 αριστερή, μάζεψε το εδώ. 4 αριστερή πλήν. Διαρκείας, μην ορμάς, μείνε λίγο έξω μέχρι εκεί που βλέπεις. Ωραίος. Μην ορμάς, 40. 4 δεξιά πλήν και στενό. Ακούγεται. Πλήν και στενό. Στο σήμα 4 αριστερή και στο δεύτερο σήμα κλείσε για 2 δεξιά στενό στο κεφράκι. Στενό, μάζεψε το. Τα μούτρα σου πρόσεχε. Και 2 αριστερή από μέσα. Μαλακά, έξω μείνε για να πάρεις καλή γραμμή. Από μέσα, καλά. Έφυγες. Και 2, εδώ, 4 δεξιά, άπλωσε. Και 3 δεξιά γλύψε. 3 δεξιά και γλύψε. Ωραίος. 3 αριστερή, σε 2 δεξιά. Μην μου κάνεις λάθος τώρα, τελειωματίζουμε. Μαλακά, πάρινε γραμμές για να τα γλύψεις καλά. Λοιπόν, πάμε. 4 αριστερή, μαλακά. 4 αριστερή, 4 δεξιά μέχρι τσιμέντο. Μην ορμάς, πολύ όρμας. Τσιμέντο. 4 δεξιά, γλύψε το κάτω. 4 αριστερή. 3, εδώ, μέσα, καλά, για 2 δεξιά πόρια. Άργησε εκεί. Το σηματάκι το βλέπεις. Μέχρι εκεί θέλω να το σημαδεύεις. Ωραία, μαλακά, μην χάσεις. Πάτα, πάμε, φύγαμε. Πουτανάρα, τι τα κοίτα αυτό, ρε μαλάρε, φίλε. Το ευχαριστήθηκα, χάσαμε λίγο, δεν πειράζει. Πού είναι το διάλογο, έτσι.
φαίνεται. Α, το πάει, το θέλαμε. Θα σου πω που θα σταματήσει πιο κάτω. Τι έχει κάνει. Τι έκανε ο Αμερικάνος, για ρωτά. Πες, δεν βλέπω. Τι κάνει, έχουν φάει τα τακέ πολύ καιρό. Έχουν φάει 10 δευτερόλεπτα τακέ έχουν φάει. Το 20 τι έκανε. Το 20 τι έκανε. Δεν βλέπω. Πόσο? Και έχουμε κάνει μια 37 ρε μαλάκα με τη σγούρα ρε μαλάκα. Μπάτς.